Γεια, είμαι το Grapefruit και σήμερα λέω να πάω να αγοράσω ένα αυτοκίνητο. Ορίστε, το κατάστημα αυτοκινήτων. Καλώς ήρθες στο κατάστημα αυτοκινήτων. Τι αυτοκίνητο θα θέλατε να αγοράσετε? Νομίζω θα ήθελα να αγοράσω αυτό εδώ το ωραίο ημιφορτηγό. Πόσο κάνει άραγε? 5.000 ευρώ. 5.000? Αυτό είναι τέλειο. Θα το αγοράσω αυτό. Πόσο θα κάνει άραγε? Σας είπα, 5.000. Εντάξει. Ορίστε τα χρήματα. Να βάλω εκεί τα χρήματα. Ωραία. Και να σας δώσω και το κλειδί. Για να πάρω το κλειδί. Ωραία, θα πάρω το κλειδί. Τέλεια. Τώρα λοιπόν μπορώ να πάω να το οδηγήσω το αμάξι μου. Ωραία, για να οδηγήσω το αμάξι μου τώρα. Τέλεια. Αουτς, πάει το σπίτι μου. Τώρα πού θα ζήσω τώρα? Περίμενε. Τέλος.